Ήρθε παλικάρ! Άρα παλικάρ! Αυτό έκανε γκάμα, αυτό το μεγάλο. Φτάνει λοιπόν για τις πέρασες. Εγώ δεν θέλω, Για πέρα το Βασίλη. Μη το δεις πολλά τέτοια. Τέγγρε. Τέγγρε. Φύγε μακριά. Για να δούμε το μεγάλο είναι Νικόλα. Θα βγάλεις καλωμένο πίσω. Πείτε από εκεί, πείτε. Ελάτε πίσω. Καλό ταξίδι. Αμάν που έσπασε. Γιώργος, αμάν που έσπασε. Αμάν που έσπασε.